Από την πρώτη στιγμή που έγινα σύμβουλος ειδικής αγωγής και ταξιακής εκπαίδευσης, ο στόχος μου και η βαθιά μου επιθυμία είναι ένα σχολείο όπου κανένα παιδί δεν θα νιώθει ξεχωριστό ή στο περιθώριο. Πιστεύω ακράδαντα ότι τα ειδικά σχολεία δεν θα πρέπει να λειτουργούν απομονωμένα από τα υπόλοιπα σχολεία και την κοινωνία. Αντίθετα, οραματίζομαι δομές ειδικής αγωγής που θα είναι μέσα ή δίπλα από τα σχολεία της γενικής εκπαίδευσης, ώστε να διευκολύνεται η συνεκπαίδευση, η συνεργασία και η ουσιαστική αλληλεπίδραση όλων των μαθητών. Μόνο έτσι δημιουργούνται πραγματικά συμπεριληπτικά περιβάλλοντα προς όφελος του κάθε παιδιού. Το Δημοτικό Σχολείο Πορταριάς και το Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Πορταριάς αποτελούν ζωντανό παράδειγμα αυτού του οράματος και ένα μοντέλο προς μίμηση. Η εκπαίδευση αποτελεί θεμέλιο πολιτισμού και κοινωνικής πρόοδου. Στο πλαίσιο αυτό, η συμπερίληψη δεν αποτελεί απλώς μια σύγχρονη επιταγή, αλλά μια θεμελιώδη αξία της δημοκρατίας και της παιδαγωγικής. Η συμπερίληψη αναφέρεται στο δικαίωμα κάθε παιδιού να συμμετέχει ενεργά στη μάθηση, ανεξάρτητα από τις ικανότητες, τις δυσκολίες ή τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Συνιστά τρόπο οργάνωσης ολόκληρης της σχολικής ζωής, ώστε να εξασφαλίζεται ισοτιμία, σεβασμός, αποδοχή και ουσιαστική μάθηση για όλους τους μαθητές. Είναι ο Κωνσταντίνος Σουτάνης, θεατρολόγος του Ειδικού Δημοτικού Σχολείου Πορταρίας. Είναι η Μελίνα Σιδηροπούλου, θεατρολόγος του Δημοτικού Σχολείου Πορταριάς και μαζί θα κάνουμε ένα πρόγραμμα συνεκπαίδευσης θεατρικής αγωγής. Η προοπτική της υλοποίησης ενός προγράμματος συνεκπαίδευσης θεατρικής αγωγής αρχικά μας παραξένεψε και σκεφτήκαμε τι δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε, στις οποίες να μπορούν να ενταχθούν όλα τα παιδιά. Το βασικό που σκεφτόμασταν ήταν αν θα είναι ενδιαφέρουσες σε ένα μεγαλύτερο φάσμα, ώστε να καλύπτουν όλες τις περιπτώσεις παιδιών και με ειδικές μαθησιακές δυσκολίες ή αναπηρίες, ώστε να είναι ευχάριστο για όλα τα παιδιά. Πατήσαμε πάνω στις βασικές αρχές της συμπερίληψης, του σεβασμού στα ανθρώπινα δικαιώματα, των ίσων ευκαιριών στην εκπαίδευση και προσπαθήσαμε να σχεδιάσουμε ένα πρόγραμμα με δραστηριότητες βιωματικές και ομαδοσυνεργατικές, στο βαθμό που μπορούν να ανταποκρίνονται τα παιδιά και των δύο σχολείων. Και από ό,τι φαίνεται το πείραμα πέτυχε. Τα σχολεία ούτως ή άλλως υλοποιούν τέτοια προγράμματα εδώ και αρκετά χρόνια και είναι στο χέρι μας να δούμε πώς θα συνεχίσει. Πάντως είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι. Στο Δημοτικό Σχολείο Πορταριάς Χαλκιδικής και στο Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Νέας Προποντίδας Χαλκιδικής η συμπερίληψη δεν αποτελεί θεωρητικό πλαίσιο. Αποτελεί παιδαγωγική πράξη, καθημερινά υλοποιήσιμη και βιωματικά τεκμηριωμένη. Η συστέγαση των δύο σχολείων στο ίδιο κτηριακό συγκρότημα παρέχει τη δυνατότητα για δημιουργία αυθεντικών περιβαλλόντων συνεκπαίδευσης. Αυτή η παιδαγωγική πραγματικότητα εκφράζεται με έναν τρόπο που αποτυπώνει ουσία και προσανατολισμό. Δύο σχολεία με μία ψυχή, ένα κοινό όραμα. Ένα σχολείο για όλους. Ονομάζομαι Καρανικόλα Χρυσή, είμαι ειδική παιδαγωγός και δασκάλα συνεκπαίδευση του Σχολείου της Πορταριάς. Η σημερινή δράση ήταν αφορμή για να μιλήσουμε για τη συνεκπαίδευση και να περάσουμε από την θεωρία στην πράξη. Ουσιαστικά με τους μαθητές μας μπήκαμε στον κόσμο και στην κοινότητα των κοφών, μαθαίνοντας ένα τραγούδι που μιλάει για την αγάπη. Ουσιαστικά θέλαμε να μάθουν τα παιδιά πέρα από την νοηματική και το τραγούδι, να μιλήσουμε για την κοινότητα των κοφών, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν και φυσικά να διαφοροποιήσουμε το πρόγραμμα το σχολικό. Κάθε σχολική χρονιά σχεδιάζονται και υλοποιούνται προγράμματα συνεκπαίδευσης σε 2 ή 3 διαφορετικά γνωστικά αντικείμενα, όπως τα εικαστικά, η μουσική, η φυσική αγωγή, η θεατρική αγωγή και η πληροφορική. Οι δράσεις αυτές δεν αποτελούν μεμονωμένες ευκαιρίες ή περιστασιακές συμπράξεις, αλλά συστηματικό παιδαγωγικό σχεδιασμό. Μέσα στα περιβάλλοντα αυτά, οι μαθητές των δύο σχολείων συμμετέχουν σε κοινές μαθησιακές δραστηριότητες, αναπτύσσοντας δεξιότητες επικοινωνίας, συνεργασίας και κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Στα παιδιά ενισχύεται η αυτονομία, η αυτοεκτίμηση, η λειτουργικότητα και το ενδιαφέρον για κοινωνική συμμετοχή.
Επίσης, η συνεκπαίδευση ενισχύει δεξιότητες ενσυναίσθησης, κατανόησης, αποδοχής, ευελιξίας και κριτικού στοχασμού σχετικά με την ανθρώπινη ποικιλομορφία. Μέσω της δράσης της συνεκπαίδευσης, σκοπός είναι τα παιδιά και οι μαθητές μας να μπορούν να ζουν και να συνεργάζονται μεταξύ τους. Τα ωφέλη μέσα από αυτή τη δράση είναι ποικίλα. Οι μαθητές θα μπορέσουν να έρθουν σε επαφή με παιχνίδια ψυχοκινητικής, νευρομυϊκής προσαρμογής, παιχνίδια ισορροπίας, αλλά και συνεργασίας μεταξύ τους. Πέρα όμως από τα παιδαγωγικά δεδομένα, υπάρχει και μια ακόμη διάσταση. Η συνεκπαίδευση δεν παραμένει αποκλειστικά εντός της σχολικής αίθουσας. Δημιουργεί σχέσεις που συνεχίζονται και εκτός σχολείου. Τα παιδιά των σχολείων συναντώνται, αλληλεπιδρούν, δημιουργούν φιλίες και αναπτύσσουν κοινωνική κουλτούρα, όπου η διαφορετικότητα είναι φυσικό και αποδεκτό στοιχείο του κοινωνικού ιστού. Με αυτόν τον τρόπο, η συνεκπαίδευση επενδύει στη διαμόρφωση μιας κοινωνίας περισσότερο δημοκρατικής, ανθρώπινης και συμπεριληπτικής. Ονομάζομαι Λιμογιάννη Ευγενία και είμαι μουσικός στο Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Νέας Προποντίδας. Στο πρόγραμμα της συνεκπαίδευσης, εγώ προσωπικά συμμετέχω για δεύτερη χρονιά φέτος. Γίνεται σε συνεργασία με το Γενικό Δημοτικό Σχολείο Πορταριάς, με το οποίο είχαμε και πέρυσι μια πάρα πολύ καλή συνεργασία, πολύ δημιουργική, και το ίδιο πιστεύω ότι θα συμβεί και φέτος. Άλλωστε είναι στην κουλτούρα και των δύο σχολείων εδώ και χρόνια, όχι μόνο σε θεωρητικό αλλά και σε πρακτικό πλαίσιο, η έννοια της συμπερίληψης και της συνεκπαίδευσης. Ιδιαίτερα στο μάθημα της μουσικής βλέπουμε τα παιδιά να συνεργάζονται, να χτίσουν σχέσεις, να παίζουν, να τραγουδούν, να γελούν, να κάνουν διάφορες δραστηριότητες και μέσα από αυτές μας θυμίζουν ότι η μουσική ενώνει χωρίς διαφορές. Η επιτυχία των δράσεων συνεκπαίδευσης αποτυπώνεται και μέσα από αναγνωρίσεις σε επίπεδο καλών πρακτικών. Η δημιουργία της χοροδίας συνεκπαίδευσης, που διακρίθηκε την προηγούμενη σχολική χρονιά, 2024 με 2025, επιβεβαίωσε ότι οι τέχνες μπορούν να λειτουργήσουν ως καταλύτες συμπερίληψης, ισότιμης συμμετοχής και κοινής δημιουργίας. Στο Δημοτικό Σχολείο Πορταριάς Χαλκιδικής και στο Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Νέας Προποντίδας Χαλκιδικής, η συμπερίληψη δεν αποτελεί θεωρητικό πλαίσιο. Αποτελεί μια παιδαγωγική πράξη, καθημερινά υλοποιήσιμη. Αυτή η παιδαγωγική πραγματικότητα εκφράζεται με έναν τρόπο που αποτυπώνει την ουσία και τον προσανατολισμό ότι δύο σχολεία είναι μία ψυχή, ένα κοινό όραμα, ένα σχολείο για όλους. Υπάρχει λοιπόν το εξής μήνυμα: ούτε καλύτερος ούτε χειρότερος, απλά διαφορετικός. Η διαφορετικότητα γίνεται αποδεκτή μέσα από την αλληλεπίδραση, μέσα από την ανάπτυξη των φιλιών, μέσα από την κοινωνική κουλτούρα που δημιουργείται στο σχολείο, μέσα από κοινωνικές δράσεις και κοινωνικές δεξιότητες που αναπτύσσονται, και έτσι η διαφορετικότητα είναι ένα φυσικό και ένα αποδεκτό στοιχείο του κοινωνικού ιστού. Το παιδαγωγικό αυτό εγχείρημα αποτελεί αποτέλεσμα συλλογικής εργασίας. Αποτελεί κοινό όραμα με μεθοδικότητα, επιστημονική τεκμηρίωση και συνεχή αναστοχασμό. Η εκπαίδευση του μέλλοντος δεν μπορεί να βασίζεται σε αποκλεισμούς, δεν μπορεί να βασίζεται στην ομοιομορφία, δεν μπορεί να περιορίζει το δυναμικό κανονός παιδιού. Συνάντηση, συνεργασία, συνδημιουργία, το πνεύμα της συνεκπαίδευσης, συντροφιά, συνεννόηση, συμπαράσταση, το νόημα της συνεκπαίδευσης, συμμετοχή, συνύπαρξη, συνεισφορά, η δύναμη της συνεκπαίδευσης, συμπερίληψη, το θεμέλιο της σχολικής μας κοινότητας, που με όλα αυτά τα συν αφήνει το εγώ, περνάει στο εμείς και αγκαλιάζει το διαφορετικό. Η εκπαίδευση του μέλλοντος είναι συμπεριληπτική, είναι συνεργατική, είναι δημοκρατική, είναι ανοιχτή στην ποικιλομορφία, την πλαστικότητα και την ανθρώπινη εξέλιξη. Και η δική μας παιδαγωγική εμπειρία αποδεικνύει ότι αυτή η κατεύθυνση δεν είναι ιδανικό ή θεωρητικό πλαίσιο. Είναι ρεαλιστικός δρόμος, εφαρμόσιμος και βιώσιμος. Διαπιστώνω καθημερινά ότι η συνεκπαίδευση ως σταθερή παιδαγωγική πρακτική αποδεικνύει πως η συμπεριληπτική εκπαίδευση είναι εφαρμόσιμη, τεκμηριωμένη και ωφέλιμη για όλους τους μαθητές. Στόχος μας είναι η διαμόρφωση μιας κουλτούρας συμπερίληψης και το διαρκές όραμα ένα σχολείο για όλους. Δύο σχολεία με μία ψυχή, ένα κοινό όραμα, ένα σχολείο για όλους. Αυτό είναι το μήνυμα που καταθέτουμε, η παιδαγωγική στάση που υπηρετούμε και η πραγματικότητα που βιώνουν καθημερινά οι μαθητές μας. Η συμπερίληψη, η ισότιμη και προπάντων δίκαιη ένταξη όλων των μαθητών αποτελεί την απαραίτητη προϋπόθεση για ένα σχολείο για όλα τα παιδιά,
χωρίς κανέναν αποκλεισμό και την καλύτερη παρακαταθήκη για το κοινό μας μέλλον, με ισότητα, δικαιοσύνη, ενσυναίσθηση και σεβασμό στη διαφορετικότητα. Καλησπέρα λοιπόν και από μένα, από το Διευθυντή Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Χαλκιδικής, που χαίρομαι πάρα πολύ που το τελευταίο καιρό μπορούμε και φτάνουμε στο σημείο η συμπερίληψη και συνεκπαίδευση να δημιουργεί βίντεο για τις όλες τις προσπάθειες τις οποίες έχουν γίνει στη Χαλκιδική τα τελευταία χρόνια. Γιατί από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε τα καθήκοντα το 2002, η συμπερίληψη και η συνεκπαίδευση ήταν τα πρωταρχικά μας βήματα τα οποία θα κάναμε σε αυτόν τον νομό. Γιατί τώρα λέμε συμπερίληψη? Γιατί η συμπερίληψη είναι μια ενεργής διαδικασία όπου προϋποθέτει την αποδοχή του άλλου και της διαφορετικότητάς του συν την συναίσθηση. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε όλες εκείνες τις παραμέτρους οι οποίες θα συμβάλλουν σε αυτό. Το πρώτο πράγμα το οποίο κάναμε είναι να στελεχώσουμε την ειδική αγωγή με εκπαιδευτικούς που θα πρέπει να είναι οι ίδιοι στις ειδικότητες με αυτούς τους οποίους είναι στη γενική αγωγή. Γιατί πρέπει αυτός ο οποίος έχει το παιδί του στην ειδική αγωγή να μην έχει μια διαφορετική, για να μην πω κάτι περισσότερο, εκπαίδευση, αλλά να έχει την ισότιμη, για να έχει και την ισότιμη συμμετοχή στην κοινωνία. Μια και η συμπερίληψη είναι μέρος της κοινωνίας και προϋποθέτει ότι όλοι μαζί και όλη η κοινωνία θα είμαστε ισότιμοι.